Με λένε Τζούλια. Τζούλια. Φυσικά, μαμά. Αυτό είναι το έξω, αυτό είναι το μέσα. Αυτό είναι το μέσα. Μαμά! Δεν καταλαβαίνω ένα πράγμα. Μόνο ένα? Η καρδιά μου είναι μέσα. Ο ουρανός είναι έξω. Το μυαλό μου είναι μέσα, ο ήλιος είναι έξω. Μα η ευτυχία μπορεί να είναι και μέσα και έξω. Ναι, πολύ σωστά. Και η μοίρα του ανθρώπου που είναι? Ίσως σε ένα όρατο σημείο. Κάπου μεταξύ του μέσα και του έξω. Ίσως στις άκρες των φτερών σου. Εκεί που δεν μπορεί να γραπωθεί και σπετάει πάντα μαζί μας. Ίσως σε μια μαγική συνάντηση με το φύλακα ενός λιβαδιού τόσο απέραντο όσο η ίδια η ζωή, που παίρνει μακριά το φόβο της ορίμανσης και σε κάνει να θες να ξεπεράσεις το μέλλον. Φαίνεσαι αφηρημένη. Τι σκέφτεσαι? Τις ζωές των ανθρώπων. Υπεύουν άλογα, κάνουν βόλτες, τρώνε, γελάνε, γερνάνε. Και τότε... Ναι, δεν έχουμε φτάσει ακόμα εκεί. Δεν ξέρω αν θέλω να φτάσω. Μικρέ γυροχημούλη μου. Όπως είπε και ο Μπόμπο, δεν μπορούμε να ανταγωνιστούμε το χρόνο ή το πεπρωμένο μας. Πέρασαν πολλά χρόνια. Η Σάρα μεγάλωσε, αλλά δεν ξέχασε ποτέ τον Μπόμπο. Αν κοιτάξεις τον ουρανό σήμερα, μπορείς ακόμα να δεις τη Σάρα και το άλογό της να τρέχουν μέσα στα σύννεφα. Τα χρόνια πέρασαν για όλους, γλυκέ μελένια μου ευκάλυπτε. Πρέπει σίγουρα να πάρω ένα κουταλάκι γύρι. Ούτε εγώ είμαι αιώνια. Αλλά δεν θέλω να το παραδεχτώ. Θα πρέπει να επιβλέπω ακόμα και στον παράδεισο των μελισσών. Όχι ανακλαστήρες. Κλείστε τις κάμερες. Αυτή την ιστορία που κλείνει τον ατέλειωτο κύκλο του Σάιμον και των ζωντανών πλασμάτων, ανθρώπων, ζώων και πραγμάτων, θα την πω μόνο για σένα. Γλυκό πορτοκαλένιο μου μελάκι. Γιατί είναι μια ιστορία που ξεπερνάει τα παραμύθια. Ναι, κάνε με μαμά να ονειρευτώ. Μαμά, θυμάσαι το όνομά μου? Έτσι, τώρα πια η Σάρα έχει γεράσει πολύ, όπως και ο Σάιμον. Η ζωή είναι έτοιμη να κάνει άλλον έναν γύρο. Ωστόσο, αυτό είναι όνειρο, έτσι. Από ψηλά όλα είναι διαφορετικά. Κάποιοι άνθρωποι πάνε για ύπνο, άλλοι ξυπνάνε. Τότε ακόμα και αυτοί που πάνε για ύπνο ξυπνάνε κάπου αλλού. Στο ίδιο μέρος από όπου ξεκίνησαν. Όλα τα πράγματα, γλυκιά μου μελοσταγονίτσα, πρέπει να τα βλέπεις από ψηλά. Μα τα βλέπω από ψηλά. Τα βλέπω από το χέρι του θρόνου σου. Μια μέρα, ένα Σάιμον χωρίς ηλικία, ντυμένο στα μπλε, με ένα σπιτάκι στην κορυφή του ουρανού, συνάντησε έναν άλλον Σάιμον, ντυμένο στα κόκκινα, που είχε ένα σπίτι βαθιά στο βυθό της θάλασσας. Γεια, το όνομά μου είναι... Το ξέρω, το δικό μου είναι... Κι εγώ το ξέρω. Μα τι νομίζεις? Ο κόσμος όλων των ζωντανών πλασμάτων και εκείνες οι ιστορίες αρχίζουν με μένα. Αν δεν υπήρχα εγώ, εσύ δεν θα έχεις γεννηθεί. Μα ο κόσμος, τα ζωντανά πλάσματα και εκείνες οι ιστορίες τελειώνουν με μένα. Εγώ είμαι ένα άλλο πλάσμα. Είμαστε απαραίτητοι ο ένας τον άλλον. Αν δεν ήσουν εδώ, θα ήταν ανώφελο και για μένα να είμαι εδώ. Από την άλλη, αν δεν ήμουν εγώ εδώ, θα ήσουν χρήσιμος μόνο μια φορά. Σκέψου μόνο πως κάθε λεπτό φέρνω αυτό που δεν υπάρχει. Και εσύ παίρνεις μακριά αυτό που υπάρχει ήδη. Κανείς δεν το πιστεύει και δεν συνειδητοποιεί ότι είμαστε φίλοι και νοιαζόμαστε ο ένας για τον άλλον. Είναι πιο εύκολο για τους ανθρώπους να σε μισούν και να πιστεύουν ότι κι εγώ σε μισώ. Γιατί πιστεύουν ότι εσύ καταστρέφεις ό,τι δημιουργώ εγώ. Μα είναι φυσικό να με μισούν οι άνθρωποι. Είναι λογικό.
Δεν μπορούν να καταλάβουν τη φιλία μας που συνεχίζεται μέχρι το τέλος του χρόνου. Αν εγώ είχα υπάρξει μόνο μία φορά για όλα τα ζωντανά πλάσματα παντού, δεν θα σε είχε κανείς ανάγκη. Όμως πρέπει να υπάρχουμε και οι δύο. Φαντάσου έναν κόσμο χωρίς εσένα, έναν κόσμο φτιαγμένο μόνο για μένα. Όχι! Θέλω να ξαναγίνω όπως ήμουν. Εντάξει, καταλαβαίνω, έχεις δίκιο. Τα πάντα θα ήταν άχρηστα χωρίς εμένα. Και μιας και υπάρχω εγώ, πρέπει να υπάρξεις και εσύ. Διαφορετικά, το σύμπαν θα ήταν πολύ μικρό. Please don't be afraid. Please don't run away. It's just so nice to see you here today. No need to keep your distance. We wanted to explain that we're friends and that we care for each other. We'll be here with you for all eternity. I live with him and he lives along with me. And if you want me to stay here with all of you, you'll just have to live and learn to accept him. We'll be here with you for all eternity. I live with him and he lives along with me. One of us can't be without the other. Try not to hate me anymore. I wouldn't be here if it weren't for him. Look deeper for the answer from above. Sure, I know it's hard. It's not easy to find the strength to love me like you do him. We'll be here with you for all eternity. I live with him and he lives along with me. One day you'll see that life will have a brand new day. And then you'll take us by the hand. And you'll say to us, we want you, both of you, to stay with us. We'll be here with you for all eternity. I live with him and he lives along with me. One day you'll see that life will have a brand new day. And then you'll take us by the hand and we'll say to you, we are willing to accept you both with us. We are willing to accept you both with us. Θέλω να μάθω ποιος έγραψε την ιστορία. Ιουχου! Μελισσούλα! Μελισσούλα! Τζούλια! Τζούλια! Αυτό το ανόητο ποιηματάκι είναι αλήθεια. Ποιο, Μανούλα? Μάνα, μάνα, θα πεθάνω. Κι εγώ, Τζούλια. Μα τι να κάνω. Επιτέλους θυμήθηκες το όνομά μου.
Αντίο, μαμά. Good morning, sweet life. I love you so. What a beautiful day this will be, just to fly around and play, being warmed by the rays of the sun and dance the day away. Good morning, sweet life. Oh, how I love you so. Good morning, sky. Today's special, I know. Finally, I can play all day and rest whenever I please. I can smell in the air all the flowers in bloom swirling all around me. Good morning, sun. I must say I love you too. What nice big flowers. I'd like to pick just a few. I love this sunshine and won't be burned anymore. It's a strange and wonderful world up here, no one telling me what to do. I can whistle, I can sing and do as I please, or just do nothing at all. A brand new life's here, oh how great it'll be. Under a tree, it's my only friend. I sleep with the sun and talk to the moon. I laugh with the earth, protected by the leaves. My name is Angel, but you can call me Wacko. Your smile, it is so gentle, more colorful than the night sky. Won't you come and take my hand now? Reach up and embrace the air. Sooner or later you'll find courage you don't think you have. Think you have. Don't you be afraid, just look deep inside you. You'll see things you don't know and your light will truly shine. Take your shining star and carry it with you. My name is Angel, but you can call me Wacko. Your smile, it is so gentle, more colorful than the night sky. Won't you come and take my hand now? Reach up and embrace the air. Sooner or later you'll find courage you don't think you have. Think you have. Well, you can walk with me now and later on alone. Sleep with the flowers and talk to the rocks. Laugh with the sea while the earth protects you. I will be your angel, but you can call me Wacko. I know my smile is gentle, more colorful than the night sky. Take your hand now, reach up and embrace the air. Sooner or later I'll find courage I don't think I have. Think you have. Your smile, it is so gentle, more colorful than the night sky. Won't you come and take my hand now? Reach up and embrace the air. Sooner or later I'll find courage you don't think you have. Think I have.